Πολύ καλημέρα, πώς είστε? Καλημέρα από τη Λίμα του Περού. Εξαιρετικά. Λίμα του Περού, την τελευταία φορά σας είχαμε αφήσει στα νησιά Φίτζι. Στη Λίμα του Περού γιατί? Υπάρχει ένα αντίστοιχο συνέδριο για την τεχνητή νοημοσύνη εδώ σε σχέση με το πώς η Λατινική Αμερική θα καταφέρει να κερδίσει το χώρο που υπάρχει σε σχέση με τα λατινόφωνα, ας πούμε, μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Γενικά όλος ο κόσμος τρέχει γύρω από αυτό και έχω καλεστεί να μιλήσω σε σχέση με το πώς δημιουργούμε αυτά τα μοντέλα σε ιδιαίτερα περιβάλλοντα, μικρότερες γλώσσες που δεν έχουν συμπεριληφθεί στα μεγάλα μοντέλα. Δώστε μας, είναι πραγματικά μια πολύ ενδιαφέρουσα υπόθεση αυτή. Μια εικόνα, τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη εκεί? Εμείς έχουμε την εικόνα, τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα των Αμερικανών βασικά, και τώρα αυτή την ιστορία που προέκυψε με τους Κινέζους. Εκεί είναι κάτι ζωντανό, υπαρκτό, δημιουργικό, όπως στον υπόλοιπο κόσμο? Η Λατινική Αμερική έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλα βήματα σε σχέση με την νομοθεσία για αυτά τα μοντέλα. Προσπαθεί να ακολουθήσει την Ινδία πάρα πολύ. Την επηρεάζει, εννοείται, το κομμάτι του τόξου της Αμερικής με την Κίνα, αλλά σε αυτό το κομμάτι αυτό που κάνουν και το βλέπουμε συνεχώς είναι να προσπαθούν να φτιάξουν μικρότερα, αν θέλετε, γλωσσικά μοντέλα, τα οποία να συμπεριλαμβάνουν και τις γλώσσες της Λατινικής Αμερικής. Ένα παράδειγμα είναι ότι ετοιμάζεται ένα γλωσσικό μοντέλο σε γλώσσες όπως η Κέτσουα, που είναι τοπικές γλώσσες. Όχι κατά ανάγκη τα ισπανικά ή τα πορτογαλικά όπου μιλούνται, όχι. Μάλιστα. Όχι, τα οποία επίσης δεν συμπεριλαμβάνονται σε πολύ μεγάλες, στα πολύ μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Πάμε τώρα λιγάκι στο Παρίσι και το τι θα συμβεί στο Παρίσι. Μου έκανε εντύπωση, διαβάζω ότι ουσιαστικά είναι 3 στόχοι, τους οποίους θέλω να κουβεντιάσουμε. Το πρώτο είναι πρόσβαση και ασφαλής αξιόπιστη τεχνητή νοημοσύνη για όλους. Το δεύτερο είναι φιλική προς το περιβάλλον. Εικάζω ότι έχει να κάνει με την κατανάλωση της ενέργειας, θα μας τα πείτε. Και το τρίτο είναι μια εξασφάλιση παγκόσμιας διακυβέρνησης. Και αυτό μου θυμίζει επίσης ένα πλαίσιο λειτουργίας το οποίο να είναι κοινώς αποδεκτό. Αλλά να τα δούμε και να τα ακούσουμε από εσάς ποιοι είναι οι προβληματισμοί και γιατί είναι αυτά στο τραπέζι. Ναι, φυσικά. Το κομμάτι του συγκεκριμένου του AI Action Summit συνδιοργανώνεται από την Γαλλία με την Ινδία. Αυτό που ο βασικός στόχος του συγκεκριμένου Summit είναι να μπορέσουν περίπου 100 χώρες και όλες οι μεγάλες εταιρείες που έχουμε ακούσει, όπως η Alphabet, η Microsoft και τα σχετικά, να βρουν ένα κοινό μοντέλο, κυρίως σε σχέση με τα μοντέλα ανοιχτού λογισμικού που η Ευρώπη πρωτοστατεί και έχει κάνει και εξαιρετική ρύθμιση στην νομοθεσία της, καθώς επίσης και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι σε σχέση με το πώς θα παράξουμε καθαρή ενέργεια για τα data centers, τα οποία είναι τρομερά ενεργοβόρα και βλέπουμε ότι έχουμε όλο και περισσότερες ανάγκες. Το κομμάτι της ασφάλειας, γιατί φαντάζομαι και η παγκόσμια διακυβέρνηση αλλά και η αξιόπιστη τεχνητή νοημοσύνη, νομίζω ότι είναι το μείζον. Ποιο είναι το πρόβλημα που αυτή τη στιγμή λέγεται ασφάλεια στην τεχνητή νοημοσύνη? Πέρα από τα fake news και αυτά που έχουν κουβεντιαστεί πολύ. Διάφορα εργαλεία τα οποία μπορεί να παραπλανήσουν, να δημιουργήσουν ψευδείς εικόνες. Πέρα από αυτό. Σε αυτό το κομμάτι η τεχνητή νοημοσύνη να πούμε ότι ναι, στο κομμάτι των ψευδών ειδήσεων και της παραπληροφόρησης είναι τεράστιος ο ρόλος που παίζει, αλλά όπως χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη σε αυτό που λέμε agentic AI, δηλαδή μια τεχνητή νοημοσύνη η οποία παίρνει πρωτοβουλίες, έτσι και οι κακοί της υπόθεσης όπως hackers ή άλλοι bad
semiconductors, άλλοι διάφοροι που χρειάζονται αυτά τα εργαλεία για να σπάσουν συστήματα, κυβερνητικές υποδομές, κρίσιμες υποδομές, την χρησιμοποιούν και εκεί πρέπει εννοείται να μπουν κάποιες πολύ κόκκινες γραμμές, γιατί όταν μιλάμε για ανοιχτό λογισμικό, μιλάμε για κάτι το οποίο όπως μπορώ εγώ και εσείς να το κατεβάσω και να το τρέξω στον υπολογιστή μου, έτσι μπορεί αντίστοιχα να έχει πρόσβαση και κάποιος ο οποίος δεν έχει. Αν θέλετε, το κακόβουλο το καταλαβαίνω και νομίζω είναι και αυτονόητο και το περιγράφετε μια χαρά. Όμως τη γενική τεχνητή νοημοσύνη, αφήνοντας την κακόβουλη χρήση που μπορεί να ενεργεί μόνη της, κάπως το περιγράψατε. Πού είναι το πρόβλημα? Γιατί είχα διαβάσει και μία ανάρτηση που είχατε κάνει όταν ο Ντόναλντ Τραμπ ουσιαστικά ανέρεσε το θεσμικό πλαίσιο που υπήρχε στις ΗΠΑ, ότι αυτή η απελευθέρωση μπορεί να γεννήσει επικίνδυνες καταστάσεις, κυρίως με τη γενική τεχνητή νοημοσύνη. Να το καταλάβουμε λίγο. Σκεφτείτε ότι στο κομμάτι που έχει να κάνει με την γενική τεχνητή νοημοσύνη, αυτή τη στιγμή όλος ο κόσμος και η Αμερική, εδώ να πούμε ότι ο αντιπρόεδρος J.D. Vance έχει πει ότι θα είναι στο συγκεκριμένο συνέδριο στο Παρίσι. Σε αυτό λοιπόν δεν έχουμε ακόμη ανακαλύψει, ας το πούμε έτσι πιο απλά, την γενική τεχνητή νοημοσύνη. Όλος ο πλανήτης παλεύει προς αυτή την κατεύθυνση, στο να ανακαλύψει αυτή τη γενική τεχνητή νοημοσύνη. Όταν η γενική τεχνητή νοημοσύνη συναντηθεί με άλλες τεχνολογίες όπως οι κβαντικοί υπολογιστές ή τεχνολογίες οι οποίες έχουν να κάνουν με αυτόνομα συστήματα, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να οπλοποιηθεί από οποιονδήποτε, αν θέλετε, που δεν έχει τις ρυθμιστικές γραμμές ούτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης ούτε της Αμερικής, που δεν υπάρχουν πια, και αυτό να δημιουργήσει πραγματικά αστάθεια και γεωπολιτική. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι οι κινήσεις της Αμερικής, ναι, γιατί σκεφτείτε μια τεράστια τεχνολογία η οποία μπορεί να κάνει ένα breakthrough, και είδαμε ότι μέχρι στιγμής τι έλεγε η Αμερική: θα βάλω περισσότερη υπολογιστική δύναμη για καλύτερα μοντέλα. Και ήρθε η Κίνα ένα πρωί και είπε: χωρίς να έχω πρόσβαση σε τεράστια υπολογιστική δύναμη, έχω φτιάξει ένα καλύτερο μοντέλο και το δίνω και ανοιχτού κώδικα και καταστρέφω, αν θέλετε, τις αγορές. Άρα αντίστοιχες ανακαλύψεις τέτοιου τύπου μπορούν να προκύψουν ανά πάσα στιγμή και να αφήσουν τον κόσμο παγωμένο, χωρίς να γνωρίζει αν μπορεί να το ελέγξει. Τώρα, να δούμε λιγάκι το κομμάτι που αφορά την Ευρώπη. Θα μιλήσουμε λίγο και για την Κίνα στο τέλος, αλλά διαβάζω και ακούω ότι ίσως όλη αυτή η ιστορία να σημάνει την αφύπνιση της Ευρώπης, η οποία παλεύει με σχέδια, θεσμικά, ρυθμιστικά πλαίσια, τα συζητάει 2 χρόνια. Στα 2 χρόνια βέβαια η τεχνητή νοημοσύνη έχει πάει 10 χρόνια μπροστά. Και αντιλαμβάνομαι ότι αρχίζει και μεγαλώνει η απόσταση της Ευρώπης και από τους Κινέζους και από τους Αμερικανούς. Σκεφτείτε ότι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή το μόνο σωστό που έχει κάνει είναι να νομοθετεί. Ναι, το AI Act είναι ένας εξαιρετικός ρυθμιστικός μπούσουλας για τις τεχνολογίες, και από τα πολύ βασικά κομμάτια του AI Act είναι να ρυθμίσουμε την οπλοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης, να ρυθμίσουμε τα βιομετρικά δεδομένα, να ρυθμίσουμε το πώς χρησιμοποιείται η τεχνητή νοημοσύνη στην εργασία. Μέσα στα κομμάτια του συνεδρίου θα συζητηθεί, εννοείται, να υπάρχει ακόμη περισσότερη χρηματοδότηση, γιατί το κομμάτι εδώ είναι ένας τεράστιος ανταγωνισμός χρηματοδότησης, και ο ερευνητικός κατακαιρματισμός, δηλαδή τα ερευνητικά κέντρα στην Ευρώπη δεν είναι όπως στην Αμερική σε 3 σημεία και 5 εταιρείες, είναι διάσπαρτα, και πάλι όμως γίνονται πάρα πολύ καινούρια πράγματα όπως τα AI Factories. Υπάρχει η συζήτηση ότι θα χρηματοδοτηθούν περίπου 500 εκατομμύρια
στον πρώτο χρόνο και άλλα 2,5 δισεκατομμύρια στα επόμενα 5 χρόνια για να μπορέσουν να χρηματοδοτηθούν projects AI τα οποία είναι κοινού ενδιαφέροντος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είμαστε σε ένα από τα εργοστάσια σε εισαγωγικά και εδώ στην Ελλάδα. Από τα 7 εργοστάσια που θα γίνουν Ακριβώς στην Ευρώπη, το οποίο είναι σημαντικό. Το τελευταίο που θέλω να ρωτήσω είναι αυτή η ιστορία με τους Κινέζους. Είπατε επενδύσεις, κεφάλαια. Ο Ντόναλντ Τραμπ είπε 500 δισεκατομμύρια για να φτιάξουμε το Stargate που θα είναι η παγκόσμια τεχνητή νοημοσύνη, να το πω λίγο συμβολικά. Και ξαφνικά βγαίνει μια κινέζικη εταιρεία με ασήμαντα ποσά για τα μεγέθη δηλαδή της επένδυσης στην τεχνητή νοημοσύνη και εμφανίζει ένα μοντέλο το οποίο κατακριμνίζει τις αμερικανικές εταιρείες στα χρηματιστήρια, οι οποίες σιγά σιγά επανήλθαν. Είναι κάτι επαναστατικό ή υπάρχουν ερωτηματικά για το τι έχουν φτιάξει οι Κινέζοι? Στο κομμάτι που έχει να κάνει με τον τρόπο που δημιούργησαν αυτό το μοντέλο είναι όντως επαναστατικό, δηλαδή από την πλευρά την ερευνητική το μοντέλο χρησιμοποιεί πράγματα με εξαιρετική καινοτομία. Είναι ένας προβληματισμός, ο προβληματισμός είναι διτός. Το ένα κομμάτι είναι αν χρησιμοποίησε μια τεχνική που λέγεται διείληση γνώσης, άρα πήρε την γνώση έτοιμη από μοντέλα σαν το ChatGPT και τα έκανε δάσκαλο έτσι ώστε το GPT, σκεφτείτε, να διδάσκει και να διορθώνει το κινέζικο μοντέλο. Υπάρχουν αυτές οι φήμες και το άλλο κομμάτι που διενεργούνται έρευνες ακόμη και στην Ελλάδα. Έβλεπα ότι η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων στην Ελλάδα αυτεπαγγέλτος κάνει έρευνα στις συγκεκριμένες εταιρείες για το πώς χρησιμοποιούνται τα δεδομένα των χρηστών, που επίσης δεν το έχουμε ξεκάθαρο, ενώ σε άλλες περιπτώσεις έχουμε ξεκάθαρη είτε τη δήλωση ότι τα δεδομένα χρησιμοποιούνται για την εκπαίδευση, είτε τη δήλωση ότι τα δεδομένα δεν χρησιμοποιούνται. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Καλή συνέχεια στην μακρινή Χιλή. Καλή επιτυχία και ελπίζω να τα πούμε και από κοντά κάποια στιγμή. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Δημητριάδη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.